Ποιος είναι αυτός? Την ιστολή πρέσβη. Πέρασαν 2 χρόνια Ποιος είναι μέσα? και τα μαλλιά σπίσανε, σκεπάστηκαν με Τώρα χιόνι. ξεβάφτηκε τώρα. Τώρα ξεβάφτηκε. Τι έχεις πουλήσει και πάλι μέσα? Είναι στολή πρέσβη, κανονική. Καπέλα με φτερά. Όσα της φάνουν χιόνια, εκεί πλησίον βρίσκονται Ευκαιρία να γασμονετήσει. αηδόνια και λιδόνια. Έρχονται ξανά γυρνούνε όνια και χτίζουν πάντα μια πόλια κοντά εις τα μπαλκόνια. Α, μου τους πίσω. Τετάρτετο. Ναι, υποτίθεται. Και μπαίνουμε στο τέλος του αγώγη. Μέσα στη σκηνή την άλλη. Το έγραψες καλές. Αν κληθώ. Είσαι τώρα και στα βάλει και στα μεγρά. Όλοι εσείς που είδατε η φαύσα από το σπίτι, να γράψετε επιστολή αύριο που είναι Τρίτη και να τη στείλετε στην ΕΡΤ παρακαλώ πολύ, για να παιχτεί το έργο αυτό σε νέα προβολή. Ναι, για να παιχτεί το έργο αυτό σε νέα προβολή. Στείλτε λοιπόν επιστολές καθένας χωριστά, γιατί σε κάθε προβολή δίνονται ποσοστά. Λαμβάνει και ο συγγραφέας, λαμβάνει ο συμπαίτης και επίσης κάποιο ποσοστό παίρνει και ο σκηνοθέτης. Και επίσης κάποιο ποσοστό παίρνει και ο σκηνοθέτης. Μισελάκι. Εάν λοιπόν σας άρεσε, στο γράψιμο στρωθείτε κι όλοι πιέσανε την ΕΡΤ να την ξαναχαρείτε. Κι όλοι πιέσανε την ΕΡΤ να την ξαναχαρείτε. Αυτό ήταν.